Grazie. La parola all'onorevole Mavro Nicolas per un minuto. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Η σοσιαλιστική ομάδα τάσσεται υπέρ της ανάπτυξης εταιρικών σχέσεων με τις χώρες της Ανατολικής Ευρώπης. Αυτή η εταιρική σχέση θα προωθήσει τους δημοκρατικούς θεσμούς, την ενίσχυση της ενεργειακής ασφάλειας και την μεταρρύθμιση στον κοινωνικό και οικονομικό τομέα. Η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει ως στόχο να επιτύχει πολιτικές και κοινωνικές μεταρρυθμίσεις στη Λευκορωσία, ώστε να οδηγηθεί η χώρα στον εκδημοκρατισμό. Πέραν από τη διατήρηση της σκληρής γραμμής της Ευρωπαϊκής Ένωσης για το υπάρχον καθεστώς και τη μη συμμετοχή της αντιπολίτευσης στην πολιτική σκηνή και της οργανωμένης κοινωνίας των πολιτών, η Ένωση προσπαθεί να δεσμεύσει το σύνολο της κοινωνίας της Λευκορωσίας για την επίτευξη του οράματος για τη δημιουργία μιας πραγματικά ευρωπαϊκής χώρας. Πρέπει όμως παράλληλα να διατυπωθεί σαφής πολιτικός στόχος για την εμπλοκή της Ένωσης στη Λευκορωσία με μια πιο συντονισμένη και προσεγμένη προσέγγιση, ειδικά τώρα καθώς αντιμετωπίζει έντονα δημοκρατικά ελλείμματα. Η περιφρόνηση των δημοκρατικών αξιών και του κράτους δικαίου, όπως επίσης και η καταπάτηση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, η φυλάκιση πολιτικών της αντιπολίτευσης που παρατηρούνται σήμερα στη χώρα είναι καταδικαστέα και χρήζει ιδιαίτερης μεταχείρισης από την Ένωση. Grazie. La parola all'onorevole Stasny per un minuto e 30. Thank you, Madam President. My last week meeting with Belarusian opposition was a good reminder of harsh reality in Belarus. People there deserve